Καλή Σαρακοστή, παιδιά. Καλή Σαρακοστή. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι σήμερα μαζί σας, για έτσι να μιλήσω μαζί με τα νεαρά παιδιά και να νιώσω και την αγωνία σας που έχετε για να γνωρίσετε τον Θεό, αλλά να σας μεταφέρω ταυτόχρονα και την αγωνία του Θεού να μπει μέσα στις καρδιές σας. Εκείνο που θέλει ο Θεός, παιδιά, από όλους μας είναι να νιώσουμε ότι ο Θεός είναι η μάνα και ο πατέρας μας. Και εμείς είμαστε τα δικά του τα βρέφη. Είμαστε οι καρδούλες του, είμαστε τα μωρά του. Πραγματικά σας λέω, έτσι μας βλέπει. Είμαστε τα μωρά του. Εκείνος νιώθει ότι είναι η μωρομάνα. Υπάρχουν πολλές αγάπες σε αυτή τη γη. Πάρα πολλές αγάπες. Άλλοι ερωτεύονται πολύ τα χρήματα και γίνονται φιλάργυροι. Άλλοι ερωτεύονται πολύ την ειδονή και γίνονται φιλίδωνοι. Άλλοι ερωτεύονται πολύ τη δόξα και γίνονται φιλόδοξοι. Άλλοι τραβιούνται εύκολα από τη σάρκα και γίνονται σαρκολάτες. Αλλά υπάρχει ένας άλλος έρωτας, ο οποίος είναι πολύ γλυκός, είναι θεϊκός, είναι ουράνιος, είναι αθώος, είναι τέλειος. Μπορώ να πω ότι είναι μοναδικός σε αυτή τη γη. Αυτός ο έρωτας που είναι η κορύφωση της αγάπης, είναι ο μητρικός έρωτας. Είναι η αγάπη δηλαδή που έχει, η υπερβολική αγάπη, η αγάπη της καρδιάς, η αγάπη της ψυχής, η αγάπη που έχει μια μάνα στο μωρό της. Δεν μπορεί με τίποτα να αντικατασταθεί αυτή η υπερβολική αγάπη, αυτός ο μητρικός έρωτας, με τίποτα άλλο σε αυτή τη γη. Με τίποτα άλλο σε αυτή τη γη. Η μάνα δεν μπορεί να αντικαταστήσει το παιδί της με καμιά άλλη αγάπη. Το μωρό της είναι ο θησαυρός της, είναι ο βασιλιάς της, είναι η ψυχή της, είναι η χαρά της, είναι τα πάντα. Είναι η ζωή της. Τέλος, αυτό είναι. Ρωτήστε μια μάνα να δείτε πώς νιώθει. Και εσείς, επειδή είστε ακόμα νεαρά παιδιά, δεν μπορείτε να καταλάβετε αυτό το πράγμα. Όταν όμως αργότερα θα γίνετε κι εσείς οι κοπέλες μάνες και εσείς τα αγοράκια πατέρας, θα καταλάβετε τα λόγια αυτά που σας λέω. Θα ζείτε το παιδί σας σαν τη μοναδική ευτυχία της ζωής σας. Αυτή όμως η εικόνα είναι η πραγματική έκφραση της αγάπης του Θεού σε εμάς. Αυτό που βλέπετε στις μάνες που λατρεύουν τα παιδιά τους με αυτόν τον υπερβολικά γλυκύτατο θεϊκό έρωτα που λέγεται μητρικός έρωτας, μητρική αγάπη, που δεν μπορεί με τίποτα να συγκριθεί με καμιά άλλη αγάπη, με κανέναν άλλο έρωτα επί της γης, για την αγνότητα, για την οθότητα, είναι η γνήσια έκφραση της αγάπης που έχει ο Θεός Πατέρας σε μας. Ο Θεός, παιδιά, ας μου επιτραπεί να πω, πιο πολύ μοιάζει με τη μωρομάνα παρά με τον πατέρα. Είναι σαν τη μωρομάνα. Σαν τη μωρομάνα που το μωρό της είναι τα πάντα για αυτήν. Λοιπόν, έτσι μας αγαπάει ο Θεός. Είναι η μεγάλη μωρομάνα που μας λατρεύει γιατί είμαστε τα μωρά του. Είμαστε οι καρδούλες του. Και το μόνο που θέλει είναι να νιώθουμε κι εμείς ότι είμαστε τα μωρά του. Και να μένουμε βαθιά στην καρδιά του. Βλέπεις ότι σε μία μάνα, σε μία μωρομάνα, το παιδί τι είναι? Είναι το πάνω. Το παιδί τι είναι? Πώς βλέπει τη μαμά του? Σαν τα πάντα. Να φανταστείτε ότι τα τρία βασικά που ο άνθρωπος θέλει, δηλαδή η διαμονή του, η διατροφή του και η χαρά του, βρίσκονται ακριβώς στο στήθος της μάνας για ένα μωρό. Εκεί στο στήθος της θα πάρει το φαγητό του. Εκεί θα τυλάσει την τρυφερότητα και τη στοργή, τη μητρική και την προστασία, αυτή τη μεγάλη, την γλυκύτητα. Μέσα στο στήθος της μαμάς του θα ξεκουραστεί σαν το μοναδικό αριστοκρατικό σπιτάκι. Μπορεί για τη γυναίκα σπίτι να θεωρείται αυτό το πέτρινο, με τα τούβλα που έκτισε, γιατί εκεί θα μείνει, αλλά όμως για ένα μωρό σπίτι του είναι το στήθος της μαμάς του. Και αν δεις και για τη χαρά, για τη διασκέδαση του παιδιού, είναι τα ματάκια της μαμάς του, το στήθος της μαμάς του. Εκεί θα λαγοκοιμηθεί, εκεί θα χαρεί, θα βάλει το χεράκι το μωρό κάτω από τη μασκάτη της μαμάς του και εκεί θα λαγοκοιμηθεί. Και όταν θέλει να χαμογελάσει, τα ματάκια της μαμάς του πάλι θα δει. Και η μαμά του εφραίνεται γι' αυτό. Ακριβώς το ίδιο πράγμα θέλει και ο Θεός από εμάς. Θέλει να νιώσουμε ένα βασικό πράγμα, ότι το σπίτι μας είναι η καρδιά του, η εσπλαχνική καρδιά του. Η εσπλαχνική καρδιά του είναι το σπίτι μας, το στήθος του, εκείνο που χτυπάει αυτή η πατρική του καρδιά, η εσπλαχνική πατρική του καρδιά είναι το σπίτι μας. Η τροφή η δικιά μας ποια θα είναι? Είναι το σώμα και το αίμα του γιού του. Και θέλει να αναγνωρίσουμε
αυτό το πραγματάκι. Ότι δηλαδή έστειλε τον μονάκριβο του θησαυρό, τον Υιό του, τον Ιησού Χριστό, να θυσιαστεί για μας. Να θυσιαστεί για μας. Και δεν θέλει εμείς να αγνοούμε αυτή τη σταυρική του θυσία. Και εμείς πώς την πιστεύουμε αυτή τη σταυρική θυσία? Με ποιο τρόπο δεν την αγνοούμε? Όταν ερχόμαστε να μεταλάβουμε. Όταν ερχόμαστε αποδεχόμενοι με πίστη αυτό που μας προσέφερε, την υπέρτατη τροφή, να έρθουμε να μεταλάβουμε. Βέβαια, όταν θα έρθουμε να μεταλάβουμε, δεν το κάνουμε από περιφρόνηση, γιατί είμαστε όλοι αμαρτωλοί, αλλά το κάνουμε από θεϊκό έρωτα, από αγάπη σε εκείνο, γιατί θέλουμε να πάρουμε στην καρδιά μας το πραγματικό γάλα της τρυφερότητας και της στοργής και της σωτηρίας, που είναι το σώμα και το αίμα του μονάκριβου του Γιου θησαυρού, του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Η χαρά μας πάλι ποια θα είναι? Αν δεν είναι η καρδιά του Θεού, η χαρά να νιώσεις ότι ο πατέρας σου σε αγαπά, σε λατρεύει. Μα σήμερα οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν άγχος. Άγχος ζουνε. Ζουν ένα διαρκές άγχος που τους παίρνει άλλες φορές πανικό, άλλες φορές θλίψη, άλλες φορές ταραχή, άλλες φορές πληγές, 1002. Ζουν μια διαρκή αναστάτωση εσωτερική και δεν έχουν καθόλου χαρά. Γιατί αρνούνται να νιώσουν τη μεγαλύτερη χαρά που μας δίνει ο Θεός Πατέρας. Ότι δηλαδή είμαστε τα μωρά του, τα παιδιά του και εκείνος μας προστατεύει. Αλλά για να σε προστατεύσει πρέπει εσύ να αποδεχθείς ότι είσαι το παιδί του, ότι είσαι το βρέφος του, ότι θέλεις να μείνεις μέσα στην αγκαλιά του, μέσα στην καρδιά του. Αν εσύ δεν το αποδεχτείς και δεν θέλεις να μείνεις μέσα στην καρδιά του και φύγεις μακριά, τότε πώς θα είσαι χαρούμενος? Απλούστατα. Θα απολαμβάνεις όλα εκείνα που απέλαβε ο άσωτος όταν έφυγε μέσα από το πατρικό σπίτι και θεώρησε μοναχός του ότι ευτυχία είναι να ζει με ανοησίες, να ζει με άσχημο τρόπο, ανήθικο τρόπο, που στο τέλος ξέρουμε τι έγινε με τον άσωτο. Αφού ξεπούλησε την περιουσία σε ανηθικότητα, σε 1002, στο τέλος κατάδυσε να θέλει να τρώει το φαγητό που έδινε στους χήρους. Δεν υπήρχε ούτε καν δουλειά, ούτε τίποτα τροφή, τίποτα χρήματα και πήγε και έγινε χειροβοσκός. Και η πλάκα είναι ότι ο χειροβοσκός δεν το επέτρεπε να φάει ούτε από αυτό το φαγητό το χείρο. Και τότε κατάλαβε το λάθος του και θέλησε να επιστρέψει στην καρδιά του Θεού Πατέρα. Αυτό λοιπόν που εκ των υστέρων εκείνος κατάλαβε, εμείς γιατί να μην το καταλάβουμε εκ των προτέρων και να παραμείνουμε με πολλή αγάπη και με πολλή λατρεία μέσα στην αγκαλιά του Θεού Πατέρα μας. Αυτό θα ήθελα να είναι και το μήνυμά σας για τη Σαρακοστή, παιδιά. Θέλω να αφήσετε την καρδιά σας, να ανατρέψετε τον βασιλιά μας Ιησού, τον γλυκύτατο μας Θεό Πατέρα, τον ουράνιο μας Πατέρα, σαν δικό σας Πατέρα, σαν δική σας μάνα, να την εμπιστευτείτε. Όχι απλώς να πιστέψετε ότι υπάρχει ο ουράνιος Πατέρας και η ουράνια μάνα που είναι ο Θεός Πατέρας μας. Και το λέω Πατέρα και μάνα τον Θεό γιατί πραγματικά αυτό μας δίνει. Σαν Πατέρας δίνει την προστασία του, την χαρά του, την κληρονομιά του. Σαν μάνα τι μας δίνει? Την στοργή του, την τρυφερότητά του, την ανοχή του, την εσπλαχνία του. Βλέπεις ένας πατέρας και μια φορά μπορεί να αγαπάει το παιδί του, αλλά είναι λίγο πιο αυστηρός. Η μάνα όμως τι κάνει? Πάντα το προστατεύει, πάντα το δικαιολογεί, πάντα θέλει να του δώσει ευκαιρίες. Το δικαιολογεί πάντα το παιδί της, το δικαιολογεί στον άντρα της κάθε μάνα. Και πράγματι, πόσες φορές ο Θεός δεν μας ανέχεται? Περιμένει. Βλέπει να κάνουμε λάθη. Βλέπει ότι φεύγουμε μακριά μας και μας φωνάζει. Έλα γε μου, έλα κοριτσάκι μου ξανά πίσω στην καρδιά μου. Αυτό είναι η μάνα. Και ο Θεός είναι μάνα, θέλω να το καταλάβετε. Μην ακούτε κανένα που σας λέει ότι ο Θεός είναι σκληρός, ο Θεός είναι τιμωρός, ο Θεός είναι αυστηρός, ο Θεός δεν σας θέλει, ο Θεός θα σας κολλάσει. Ποιος πατέρας, ποια μάνα τα λέει αυτά στο παιδί της? Ποιος ανόητος είναι εκείνος που κάθεται και συκοφαντεί τόσο δυνατά τον Θεό Πατέρα, τον μοναδικό έσπλαχνο Θεό Πατέρα? Βέβαια υπάρχει, είναι ο Σατανάς. Αυτός ένα σκοπό έχει, πάντα να συκοφαντεί την αλήθεια, να συκοφαντεί τον Θεό Πατέρα. Και κατάφερε δυστυχώς να μας πείσει εμάς τους χριστιανούς ότι ο Θεός Πατέρας μας είναι σκληρός. Όχι, παιδιά. Γιατί αυτό που κάνει ο Σατανάς, να μας πείσει ότι δηλαδή ο Θεός Πατέρας μας είναι τόσο σκληρός και τόσο τιμωρός, τι μας κάνει? Να μην μπορούμε να ζήσουμε μαζί με αυτό. Ποιος εξάλλου θα μπορούσε να ζήσει με κάποιον που φοβάται? Ποιος θα μπορούσε να κάνει παρέα κάποιον που φοβάται? Ποιος θα μπορούσε να έχει φίλο κάποιον που φοβάται?
Γι' αυτό λοιπόν φύγαμε και από κοντά του και σαν παιδιά του και σαν φίλοι του και σαν αδερφάκια του, σαν τα πάντα. Όχι, αυτό είναι η συκοφαντία. Συκοφαντία του σατανά. Μην τα πιστέψετε αυτά. Επιστρέψτε πίσω στην καρδιά του, χωθείτε μέσα στην αγκαλιά του, πιάστε τον από το λαιμό με τα χεράκια σας, τα νεανικά, τα παιδικά, γύρω από το λαιμό όπως πιάνει ένα μικρό παιδάκι τη μαμά του και πέστε του. Ομολογήστε το αυτό. Αυτή είναι η μεγάλη αλήθεια. Αυτός είναι ο πραγματικός πόλεμος εναντίον του σατανά. Πέστε μέσα στην καρδιά σας. Θεέ μου, Θεέ της καρδιάς μου, ουράνιε μου πατέρα, εσύ είσαι ο μπαμπάς μου, εσύ είσαι και η μαμά μου. Αφήνω τα χεράκια μου γύρω από το λαιμό σου και αγκάλιασε με σφιχτά, δώσ' μου τα φιλιά σου, Θεέ μου πατέρα μου. Αν το πιστέψεις, αυτό θα γίνει. Όλα εξαρτώνται από την πίστη. Πίστεψε, παιδί μου, και θα βιώσεις την χαρά να επανέρχεται στην ταραγμένη σου καρδιά. Πίστεψε το και θα δεις την ελπίδα και την ευτυχία να επιστρέψει εκεί που τώρα μέσα στην καρδούλα σε επικρατεί η στενοχώρια, η θλίψη και η δυστυχία. Επέστρεψε όμως με πίστη, με εμπιστοσύνη. Γιατί ο Θεός μας, ο Πατέρας μας, θέλει όχι απλώς να τον πιστεύουμε ότι είναι ο Πατέρας μας. Πόσα παιδιά εξάλλου που έχουν φύγει μακριά του, που λένε και άσχημα λόγια για τον Πατέρα τους, λένε, τι λένε, αυτός είναι ο Πατέρας μου, αλλά δεν το θέλω. Δεν το θέλω. Δεν το θέλω και δεν τον εμπιστεύομαι. Επομένως δεν αρκεί η πίστη να ομολογήσεις ότι ο Θεός είναι ο Πατέρας σου. Πρέπει να ομολογήσεις κάτι άλλο. Ότι ο Πατέρας είναι ο γλυκός, ο έσπλαχνος. Είναι ο Θεός της καρδιάς σου. Ο Πατέρας της ψυχής σου. Είναι η αγάπη σου. Και τότε θα ακούσει τη γλυκιά του φωνή σου, λέει, γέ μου, κοριτσάκι μου, μωρό μου, αγάπη μου, θησαυρέ μου. Εσύ είσαι για μένα το παν. Εγώ εξάλλου σου το δείξα, παιδί μου, ότι για μένα είσαι το παν. Γιατί εγώ έστειλα το γιο μου, το μονογενή, να θυσιαστεί για σένα. Γι' αυτό σου δίνω τώρα το σώμα και το αίμα. Το σώμα και το αίμα του γιού μου. Μου έκανε, παιδιά, μια φοβερή εντύπωση. Υπάρχει ένα βιβλίο της Εκκλησίας μας που λέγεται Μέγα Ορολόγιο. Είναι γεμάτο προσευχές και είναι το βασικό βιβλίο της Εκκλησίας μας. Όταν θα πάτε στην Εκκλησία θα το ζητήσετε να το δείτε. Με αυτό γίνονται σχεδόν όλες οι ακολουθίες του νερονυχτίου της Εκκλησίας μας. Στο τέλος λοιπόν των προσευχών υπάρχει ένα παράρτημα που είναι κάποιοι κανόνες που έγραψαν οι Άγιοι Απόστολοι. Ο πρώτος κανόνας, ξέρετε τι λέει εκεί, ότι όποιος είναι ο ένατος συγκεκριμένα, ο ένατος κανόνας των Αγίων Απόστολων. Λέει, όποιος προσεύχεται στην Εκκλησία και δεν μένει μέχρι τέλος να ακούσει την Θεία Λατρεία και να γευθεί το σώμα και το αίμα του Χριστού, δηλαδή να μεταλάβει, αυτός να φορίζεται. Δέστε τι λέει μέσα η φωνή των Αγίων Αποστόλων. Εμείς τώρα το κάνουμε αντίθετα. Θεωρούμε αγιότητα, θεωρούμε σεβασμό, θεωρούμε δίθεν αγάπη ενώπιον του Θεού. Ποιο? Το να μένουμε μακριά από το σώμα και το αίμα του. Μα παιδί μου, το σώμα και το αίμα του Χριστού, γι' αυτό μας το έδωσε ο Θεός Πατέρας. Γι' αυτό έστειλε το Υιό του. Εμείς με αυτό να ζήσουμε. Εάν δεν φάτε το σώμα και το αίμα του Υιού του ανθρώπου, του Υιού του Θεού, τότε θα είσαι υποσιτισμένος. Έχεις δει κάτι παιδάκια, σας έχει δείξει κάτι φωτογραφίες από τα παιδιά στην Αφρική που είναι σκελετωμένα και αδύνατα, γιατί δεν έχουν να φάνε. Έτσι γίνεται η ψυχή. Σε εκείνα τα παιδιά το σώμα τους είναι αδύνατο γιατί δεν έχουν να φάνε υλική τροφή. Έχετε σκεφτεί όμως πόσα παιδιά υποσιτισμένα στην ψυχή είναι από την έλλειψη της Θείας Κοινωνίας? Αδύνατα. Πώς ένα αδύνατο παιδάκι τώρα, τι κουράγια όχι να πολεμήσει στη ζωή αυτή? Τι μπορεί να κάνει όταν δεν μπορεί να σύρει τα πόδια του από το ελάχιστο φαγητό που έχει? Αυτά τα είδα εγώ στην Αφρική. Γι' αυτό θέλω να σας πω ότι εσείς πρέπει να δυναμώσετε την ψυχή σας με το να τρώτε και να πίνετε το σώμα και το αίμα του Υιού του ανθρώπου. Η Θεία Κοινωνία θα είναι η δύναμη σας. Και αυτή η Θεία Κοινωνία είναι που θα σας βοηθήσει να φτιάξετε τον πιο ωραίο θρόνο του Θεού μέσα στην καρδιά σας. Τον πιο ωραίο θρόνο του Θεού μέσα στην καρδιά σας. Παιδιά μου, ο Θεός θέλει να φτιάξουμε δύο θρόνους. Τον θρόνο του Θεού, τον ένα το θέλει μέσα στην καρδιά μας. Γιατί στην καρδιά μας? Όχι στο νου μας, ούτε απλά στα λόγια μας, στην καρδιά μας. Γιατί αυτή είναι εκείνη που εξουσιάζει. Η καρδιά είναι πάντα το σύμβολο της αγάπης. Βλέπετε όταν καμιά φορά θέλουμε να σχηματίσουμε το σύμβολο του έρωτα, το σύμβολο της αγάπης, τι κάνουμε? Μια καρδούλα κάνουμε. Και ένα βέλος που διαπερνάει. Λοιπόν, ο Θεός τι θέλει? Να φτιάξετε την καρδούλα σας το θρόνο του Θεού. Εκεί μέσα να βλέπει όχι απλώς μια απλή πίστη,
Όχι απλώς ένα σεβασμό απέναντι του, αλλά εκεί μέσα να βλέπει την αγάπη σας, τον έρωτά σας για εκείνον. Ότι δηλαδή τον ομολογείτε ότι είναι ο Θεός της καρδιάς σας, ο έρωτας της ψυχής σας, ο θεϊκός έρωτας του Αγίου Πνεύματος που θα σκεπάζει την καρδούλα σας και θα της χαρίζει χαρά, ειρήνη, γαλήνη, ευτυχία. Αλλά για να τον φτιάξετε το θρόνο του Θεού μέσα στην καρδιά σας, πρέπει να προετοιμάσετε και τον νου σας. Να μην αφήνετε δηλαδή στο νου σας εύκολα να περνάει εύκολα η δύναμη του σατανά και να σας πολεμάει. Γιατί ο νους, παιδιά, είναι σαν την εξώπορτα μιας έπαυλης. Υπάρχουν δύο πόρτες. Μια είναι η εξώπορτα που μπαίνουμε στην αυλή και η άλλη πόρτα είναι του κυρίου σπιτιού. Του κυρίου σπιτιού που είναι η βάση, που είναι η πόρτα του παλατιού της ψυχής μας, ποια είναι? Είναι η καρδιά. Αυτή την καρδιά να την περάσει ο εχθρός, τότε χάσαμε. Κέρδισε ο σατανάς. Κέρδισε. Τώρα πρέπει να έχει κατακτήσει την καρδιά. Κάνει ό,τι θέλει. Γι' αυτό και ο Θεός επέτρεψε πρώτα να υπάρχει μια εξώπορτα της έπαυλης που είναι ο νους. Εκεί γίνεται ο πόλεμος. Εκεί βάφτε μεγάλους φράχτες δυνατούς να μην μπορεί εύκολα να μπει κανένας εχθρός μέσα να αλώσει το παλάτι αυτό, την έπαυλη αυτή της ψυχής σας. Γι' αυτό λοιπόν, παιδί μου, πάση θυσία πρέπει να αγωνιστείτε πολύ για τον θρόνο της καρδιάς σας. Πάση θυσία για τον θρόνο της καρδιάς σας. Εκεί να αφήσετε τον μονάκριβο σας θησαυρό, τον μαμά μας, τη μαμά μας, τον ουράνιο μας Θεό, τον Θεό της καρδιάς μας, να γίνει ο βασιλιάς της ύπαρξής σας. Αλλά για να το πετύχετε αυτό, πρέπει, παιδιά μου, να προσέξετε πάρα πολύ, να μην αφήσετε περιθώρια να κάνει ο σατανάς τον θρόνο του. Και τον θρόνο του ο σατανάς τον έχει επιλέξει σε δύο σημεία. Το ένα σημείο είναι το σπίτι μας. Κυρίως το σπίτι μας. Ξέρει ότι για να μπει ο σατανάς στην καρδιά μας και να την κάνει θρόνο δικό του, πρέπει να περάσει μέσα από κάποιες εικόνες, μέσα από κάποια ακούσματα, μέσα από κάποια ερεθίσματα. Και τι κάνει λοιπόν ο σατανάς? Προσπαθεί να μας πειράξει φτιάχνοντας τον θρόνο του μέσα στο σπίτι μας. Να μου πείτε, ποιος είναι αυτός ο θρόνος που μπορεί να φτιάξει ο σατανάς μέσα στο σπίτι του? Είναι, παιδί μου, τηλεόραση. Όσο και αν σου φαίνεται περίεργο, ο σατανάς έχει χρησιμοποιήσει σαν το μεγαλύτερο όπλο εναντίον μας ένα εργαλείο που ναι μας δίνει χαρά, ευχαρίστηση όταν το βλέπουμε και ακούμε, αλλά όμως είναι το μόνο μέσο που μπορεί να επηρεάσει την ψυχή μας, τη συνείδησή μας, ολόκληρη μας την ύπαρξη, ολόκληρο το χαρακτήρα μας. Γι' αυτό μέσα από την τηλεόραση ο σατανάς θα σου δείξει όλη τη βρωμιά του. Όλα αυτά που σκέπτεται, που θέλει να μεταφέρει μέσα σου, μέσα από την τηλεόραση θα σου το δείξει. Εκεί μέσα δεν θα δεις την πορνεία, τη μοιχεία. Εκεί δεν θα δεις ο ένας να πλέπει τη γυναίκα του άλλου. Να η ανηθικότητα. Ο δαίμονας της ανηθικότητας μέσα από αυτήν την τηλεόραση θα σε διδάξει. Δες μετά. Ενώ εμείς μιλάμε για αγάπη, ο σατανάς μιλάει για φθόνο, για πόλεμο, για φόνους, για αίμα. Μέσα στην τηλεόραση πόσα έργα δεν έχουν αίμα, δεν έχουν δολοφονία, δεν έχουν σκοτωμούς. Εκεί ο δαίμονας του φόνου θριαμβεύει. Και εμείς καθόμαστε και τα βλέπουμε όλα αυτά. Και τα αποδεχόμαστε πολλές φορές σαν μια χαρούμενη διασκέδαση. Αν είναι δυνατό ποτέ να είναι διασκέδαση το να βλέπεις την ανηθικότητα, το να βλέπεις τον φόνο, το να βλέπεις τον φθόνο, τη ζήλια και την πονηριά, και μέσα από τα τραγούδια πολλές φορές που βλέπουμε μέσα από την τηλεόραση, μέσα από τα διάφορα σοου της pop μουσικής και βάλε, τι βλέπεις και τι ακούς? Βλέπεις μια ασέβεια, το πιο άσεμνο και τα πιο σατανικά λόγια. Αφού τα λόγια που λένε είναι φοβερά. Δες, ερμήνευσε τα λόγια αυτά που λένε και θα καταλάβεις ότι σου κάνουν πρόσκληση με λίγα λόγια στην ασωτεία και στην αθλιότητα. Και εντάξει σε εσάς τους μεγάλους που ας το πούμε ότι μπορείτε λίγο να ψιλοελέγξετε, που δεν μπορείτε να το ελέγξετε, την τηλεόραση. Τα μικρά τα παιδάκια βάρ' τους παιδικά δίθεν προγράμματα να ακούσουν. Και παρακολουθήστε τα κι εσείς. Θα δείτε ότι όλα τα προγράμματα τα παιδικά έχουν μέσα σατανικά σχέδια, σατανικές μορφές, άγριες μορφές, πάντα πολεμικές,
πάντα εσχρές, πάντα διαμορφωτές της ψυχικής αγνής καρδούλας των παιδιών μας. Ελάχιστα είναι, πολύ ελάχιστα είναι εκείνα τα εργάκια, τα παιδικά που δίνουν ωραία μηνύματα και εξεγγίζουν τα παιδιά μας. Κατάφερε ο Σατανάς, παιδί μου, να μπει μέσα στο σπίτι μας και να κυριεύσει. Και αυτό θα είναι το ένα από τα 3 μεγάλα όπλα που θα χρησιμοποιήσει ο Σατανάς εναντίον μας, και μάλιστα αυτό το όπλο θα το χρησιμοποιήσει μαζί με τα άλλα 2 που θα σας πω ποια είναι. Θα το χρησιμοποιήσει για να μας παρακολουθεί στο μέλλον και να μπορεί να εκθέτει ο Αντίχριστος, τη σκέψη, τους ιδέες του, τους επηρεασμούς μέσα στην ψυχή μας. Γι' αυτό μέσα από την τηλεόραση, επειδή μαθαίνουμε τα τόσα πράγματα άσχημα, θα έπρεπε κανείς να διερωτηθεί αν πρέπει να την αφήνει ανοιχτή, να μολύνεται και ο ίδιος και τα παιδιά του, ή αν θα πρέπει, για χάρη του Θεού Πατέρα, να μην μολύνουμε την καρδούλα μας, θα πρέπει μάλλον να την κλείνουμε, αν όχι να την πετάξουμε. Άσε που σήμερα μαζεύεται ο οικογένεια μέσα στο σπίτι, μπροστά στην τηλεόραση, και μεταξύ τους δεν μιλούνται. Έχει χαθεί η ενότητα, ο διάλογος μεταξύ του άντρα, της γυναίκας, των παιδιών. Γιατί? Αφού είναι όλοι προσκολλημένοι στο να δούνε ώρες ατελεύτητες, γιατί κάθε σύρια δεν είναι μονάχα μισή ώρα, είναι και 1 ώρα και 2 ώρες και 3 ώρες, και άσε να φύγεις από το ένα σύρια να δεις το άλλο. Μιλάμε για ώρες που περνάνε οι άνθρωποι μπροστά στην τηλεόραση. Φανταστείτε πόσες ώρες κερδίζει ο Σατανάς εκπαιδεύοντάς μας, και πόσες ώρες χαρίζουμε εμείς στον Βασιλιά μας, Θεό Πατέρα μας, που μας λατρεύει με την προσευχή μας. Εάν πεις σε έναν άνθρωπο, κάτσε επί προσευχής 5 λεπτά, τον πονούν όλα, τα νεφρά του, η μέση του, τα πάντα, δεν θέλει καν να γονατίσει, να πει Θεέ μου Πατέρα μου, σε ευχαριστώ και σε αγαπώ. 5 λεπτά θα του φανούν ώρες. Στην τηλεόραση όμως, ώρες ατελεύτητες. Ώρες ατελεύτητες. Δεν ξέρω να λέω ψέματα. Εσείς, παιδιά μου, μπορείτε να το καταλάβετε αυτό. Θα ήθελα όμως να επιστήσω και την προσοχή σας και σε κάτι άλλο. Ότι ο Σατανάς εύκολα θα πειράξει τις νεανικές καρδούλες σας και με ένα άλλο δικό του εργαλείο, το οποίο ενώ είναι αναγκαίο, γιατί μέσα από αυτό εμείς έχουμε σύνδεση με τη δουλειά μας, με την επικαιρότητα, με την κοινωνικότητα, που είναι το κομπιούτερ. Όμως μέσα από αυτό καταφέρνει ο Σατανάς πάρει και εκεί να μας πειράξει. Βλέπεις ότι ό,τι γίνεται σήμερα γίνεται μέσω ίντερνετ. Έτσι δεν είναι, παιδιά? Όλοι έχετε κομπιούτερ και ξέρετε τι γίνεται μέσω του ίντερνετ. Φανταστείτε μια μέρα να σταματήσει το ίντερνετ. Θα έχει καταρρεύσει ο κόσμος. Θα υπάρξει χάος. Απόλυτο χάος. Τα πάντα είναι μέσα από το ίντερνετ. Και μέσα από το ίντερνετ τώρα τι βλέπει κανείς? Ό,τι θέλει. Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει σήμερα κομπιούτερ, να δουλεύει κάποιος στη δουλειά του σε ένα έργο που έχει πάνω στο κομπιούτερ και να μην έχει ίντερνετ, σύνδεση, αφού μέσα από τη συνδεσμολογία του ίντερνετ εμείς επικοινωνούμε με τους πάντες. Λοιπόν, όλες οι ιστοσελίδες, πέστε μου την αλήθεια εσείς, είναι καλές? Όχι, όχι. Πόσες σελίδες μέσα είναι τέτοιες που προσβάλλουν την ηθική μας υπόσταση? Πόσες σελίδες αυτή τη στιγμή προβάλλουν με τον πιο επέσχυτο τρόπο την αγάπη του Θεού και προβάλλουν τη μόλυνση της ψυχής μας? Πόσες σελίδες, παιδιά μου, υπάρχουν που μπορείτε να δείτε πράγματα που δεν τα βλέπετε καν στην τηλεόραση? Τουλάχιστον στην τηλεόραση, ας πούμε ότι λίγο λογοκρίνονται κάποια έργα, μπορεί να υπάρχουν και ανήθικα έργα, αλλά ας το πούμε ότι λίγο λογοκρίνονται. Στο κομπιούτερ που είναι προσωπική υπόθεση. Γιατί στην τηλεόραση κάθονται όλοι μαζί. Στο κομπιούτερ κάθεσαι ένας. Στο κομπιούτερ λοιπόν τι μπορείς να δεις? Προσωπικά, σε ώρα που κανείς δεν ξέρει τι κάνεις εσύ. Μόνος σου κάθεσαι μπροστά στο θρόνο του Σατανά και σου δείχνει ο Σατανάς τι κακό μπορείς να κάνεις, τι απρεπή άσχημα, σατανικά, πορνικά, ανήθικα μπορείς να δεις και να μολύνει την ψυχούλα σου. Και ένα τρίτο, πολύ βασικό όργανο επίσης, που σε λίγο θα γίνει το όπλο του Σατανά εναντίον μας, που είναι πάρα πολύ αναγκαίο. Γιατί σήμερα μπορεί η τηλεόραση να μην είναι τόσο αναγκαία, γιατί
είμαστε όλοι μπροστά σε ένα κομπιούτερ στη δουλειά μας και μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε, όμως υπάρχει και άλλο ένα επίσης όργανο, τεχνικό επίτευγμα, φανταστικό, που μας το έβαλε, μπορώ να πω με λίγα λόγια, ο σατανάς μέσα στα χέρια μας, και με αυτό σε λίγο θα μας πολεμάει. Ποιο είναι? Το κινητό μας, παιδιά. Το κινητό μας. Το κινητό μας είναι τόσο απαραίτητο που μπορούμε την τηλεόραση να τη στερηθούμε. Το κομπιούτερ ίσως πολλοί να το καταφέρουν να το στερηθούμε. Αλλά το κινητό ποιος αυτή τη στιγμή το στερείται? Αφού όλοι έχουμε ένα κινητό και με αυτό επικοινωνούμε τους πάντες. Το κινητό τώρα ακόμα δεν έχει δώσει την κακή του μορφή. Αλλά σε λίγο, πιστέψτε με, θα είναι ένα από τα βασικά όπλα του σατανά που θα ξέρει τα πάντα για μας και θα μας μεταδίδει τα δικά του μηνύματα ως φως. Αυτά τα τρία όπλα του σατανά σε λίγο θα δείτε ότι θα αποτελούν τους τρεις βασικούς θρόνους του σατανά, μέσα από τους οποίους εμείς θα εκπαιδευόμαστε τέλεια στα έργα και στις επιθυμίες αυτού του εωσφόρου. Ναι, παιδιά. Γι' αυτό, εάν θέλετε πραγματικά να αλλάξετε ζωή και να έχετε γαλήνη, πρέπει να κάνετε σωστή χρήση αυτών των τριών. Από μόνο τους αυτά δεν είναι θρόνοι του σατανά. Από μόνο τους δεν είναι θρόνοι του σατανά. Κατάφερε όμως ο σατανάς να τα χρησιμοποιήσει για πάρτι του. Γιατί? Και την τηλεόραση μπορεί να δεις κάτι ωραίο και να χαρείς, και στο κομπιούτερ να το χρησιμοποιήσεις για τη δουλειά σου και να βγάλεις το ψωμί σου και να έχεις μια καλή επικοινωνία με τους φίλους σου, με τα αδέρφια σου, με τους πάντες, και να φτιάξεις ωραία πραγματάκια. Αλλά και με το κινητό έχεις τη δυνατότητα να έχεις επικοινωνία με όλους τους γνωστούς σου, να έχεις επικοινωνία με τα παιδιά σου, με τους φίλους σου, με τους γονείς σου, με τα πάντα. Είναι τρία πολύ όμορφα επιτεύγματα που όμως στην κακή τους χρήση γίνονται τόσο επικίνδυνα όσο μεταφέρουν μέσα στην νεανική καρδούλα σας τα μηνύματα και τα θελήματα του σατανά. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να προσέχετε πολύ τη χρήση τους. Να προσέχετε πολύ τη χρήση τους. Γιατί εάν τώρα δεν προσέχετε τη χρήση τους, σε λίγο, καθώς θα είσαστε τόσο δουλικά υποτεταγμένοι σε αυτά τα όπλα, θα γίνετε εύκολος στόχος του Αντίχριστου όταν θα έρθει. Να το ξέρετε, παιδιά. Και λέω του Αντίχριστου για να κάνω μια αντιδιαστολή με τον ψευδοπροφήτη. Γιατί με ρώτησαν κάποια παιδιά αν ο ψευδοπροφήτης είναι ο ίδιος με τον Αντίχριστο. Όχι, παιδιά. Άλλος είναι ο ψευδοπροφήτης και άλλος είναι ο Αντίχριστος. Ο Αντίχριστος θα ηγηθεί σαν πολιτικό πρόσωπο της νέας παγκόσμιας τάξης, του νέου παγκόσμιου κράτους. Θα είναι ο αρχηγός, ο πολιτικός αρχηγός της παγκόσμιας τάξης πραγμάτων. Αυτός θα κυβερνήσει με πολιτικό τρόπο, με δυναστικό τρόπο, κατέχοντας όλη την δύναμη που θα του παρέχει η πολιτεία, όλα τα κράτη, γιατί θα είναι αρχηγός. Και η βάση της οικονομικής ζωής θα είναι αρχηγός των τραπεζών. Θα είναι αρχηγός όλων των όπλων. Από αυτό θα εξαρτάται ποια κουμπιά θα πατήσει και τι πυράβλους θα στείλει και τι κακό θα κάνει. Αυτός θα είναι η βάση όλης της πολιτικής ζωής. Αυτός θα κυριαρχήσει ο Αντίχριστος σαν πολιτικός αρχηγός. Αλλά η εξουσία του θα είναι μόνο 7 χρόνια. Μόνο 7 χρόνια. Που στα 3,5 θα προσπαθήσει μέσα από τους πολέμους που θα περάσει τώρα η ανθρωπότητα, μέσα από τις δυσκολίες που θα περάσει η ανθρωπότητα, και πιστέψτε με, θα είναι πολλές οι δυσκολίες, παιδιά, τώρα. Μην μιλάτε μόνο για την Ελλάδα, μην ζείτε μονάχα την αγωνία της Ελλάδας. Η καημένη Ελλαδίτσα μας μπορεί να είναι μικρούλα, αλλά είναι και ευλογημένη. Είναι και ευλογημένη. Τόσες λειτουργίες που γίνονται, νομίζετε ότι ο Θεός θα την αφήσει να χαθεί? Δεν θα την αφήσει να χαθεί. Απέναντίας θα περάσει τώρα μια μεγάλη κρίση, μια κρίση λόγω της απιστίας πολλών ανθρώπων, λόγω του ότι πάρα πολλοί άνθρωποι έφυγαν μακριά από τον Θεό, και θα επιτρέψει ο Θεός να ταπεινωθούμε. Γιατί η πείνα
και οι αρρώστιες θα βρίσκονται σε τέτοιο σημείο που ο άνθρωπος θα λιμοκτονεί στην κυριολεξία. Και θα επιτρέψει ο Θεός να γίνει και αυτή η φασαρία με τους Τούρκους, με τους απέναντί μας, οι οποίοι θα προσπαθήσουν να μας κάνουν μεγάλο κακό. Αυτοί θέλουν να μας κάνουν μεγάλο κακό. Θέλουν να πάρουν τα πετρέλαια, αυτή είναι η βάση. Να πάρουν τα πάντα. Και δυστυχώς θα συμμαχήσουν με πολλή πονηριά οι Ευρωπαίοι φίλοι μας, οι οποίοι θα υποκινήσουν την Τουρκία να τα κάνει αυτά. Γιατί? Επειδή με εμάς τους Έλληνες δεν θα βγάλουν εμπέσα και δεν θα θέλουν να φανούν ότι μας τα κλέψανε, τι θα κάνουν? Θα επιτρέψουν στην Τουρκία μυστικά να κάνει αυτή την έφοδο, να τα πάρει όλα αυτά και μετά να διαπραγματευτούν τα δικά μας με τους Τούρκους, σαν με τα δικά τους. Καταλάβετε ποια είναι η πονηριά? Γι' αυτό και ο Θεός, επειδή αυτή την αδικία δεν τη θέλει με τίποτα, θα φέρει έτσι τα πράγματα που και οι Ευρωπαίοι να έχουν προβλήματα μεταξύ τους, αλλά θα επιτρέψει και σε ένα κράτος μεγάλο όπως είναι η Ρωσία να δημιουργήσει, να καταστρέψει την Τουρκία. Η Ευρώπη, παιδιά, αυτή τη στιγμή πάει για διάλυση. Είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, αυτοί που κυβερνούν τον κόσμο, είτε το θέλουν είτε δεν το θέλουμε, η Ευρώπη θα πάει σε διάλυση. Αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση όπως την ξέραμε, σε λίγο θα είναι παρελθόν. Θα δείτε να διαλύονται κράτη, θα καταραίουν κράτη. Θα δείτε ένα ολόκληρο κράτος όπως είναι η Ιταλία να καταραίει σαν χάρτινος πύργος. Σαν χάρτινος πύργος θα καταρρεύσει. Θα δείτε τη Γαλλία να έχει τέτοιες θλίψεις, τέτοιες στενοχώριες, τέτοιο πανικό, τέτοια ταραχή που θα τα βάζουν με όλους. Θα λένε τώρα τι γίνεται. Η Γερμανία που θέλησε να κυριαρχήσει όλη την Ευρώπη σε λίγο, θα είναι αντιμέτωπη με τους ίδιους τους εταίρους της. Θα τα επιτρέψει ο Θεός μεταξύ τους να γίνουν πολλά πράγματα. Θα υπάρξει ένας πόλεμος, αλλά είναι ένας παράξενος πόλεμος, δεν θα είναι ένας συνηθισμένος πόλεμος. Θα τον δείτε, όταν θα έρθουν αυτά θα τα καταλάβετε. Ένας ασυνήθιστος πόλεμος εσωτερικός ανάμεσα σε αυτά τα κράτη. Ιταλία, Γαλλία, Γερμανία, η Αγγλία λίγο διαφορετικά. Και μέσα από όλα αυτά θα επιτρέψει ο Θεός να γίνει ένα μεγάλο κακό, το οποίο θα ξαπλωθεί δυστυχώς σε όλο τον κόσμο. Θα χτυπηθεί η Ευρώπη από τον κόκκινο δράκο. Ο κόκκινος δράκος που τώρα δεν τον πολύ υπολογίζουν, ή μάλλον κάποιοι τον υπολογίζουν, ή μάλλον τον έχουν σε πιο δεύτερη και τρίτη μοίρα από τη Ρωσία. Οι περισσότεροι, σας το λέω αυτό επειδή μερικοί με ρωτούσατε, ποιος είναι ο μεγαλύτερος γενικός εχθρός της Ευρώπης? Ο μεγαλύτερος γενικός εχθρός της Ευρώπης, παιδιά, θα είναι ο κόκκινος δράκος. Ο κόκκινος δράκος, η Κίνα. Στην αρχή κοινά συμφέροντα θα κάνουν κοινούς φίλους τη Ρωσία με την Κίνα. Όταν όμως θα επεκταθεί ο κομμουνισμός της μορφής της Κίνας στην Ευρώπη και χτυπήσει και την Αμερική, να ξέρετε ότι μετά η Ρωσία και η Κίνα θα χτυπηθούν μεταξύ τους. Θα διεκδικήσει η Κίνα εδάφη τα οποία, ας το πούμε παραδοσιακά, ανήκουν στη Ρωσία, με αποτέλεσμα να γίνει ένα πολύ μεγαλύτερο, ευρύτερο κακό. Είναι αυτό που σας έλεγα, ότι κάποτε θα φτάσει καιρός που τεράστια κράτη, μεγάλα δυνατά κράτη θα ερημωθούν, γιατί θα αλληλοχτυπηθούν με τέτοια όπλα που θα κοιμηθούν οι άνθρωποι από βραδείς στα κρεβατάκια τους, αλλά το πρωί κανείς δεν θα είναι όρθιος. Δηλαδή θα γίνει πόλεμος χωρίς πόλεμο. Δεν θέλω να σας τρομάζω με αυτά και δεν πρέπει να τρομάζετε και με αυτά. Γιατί τη φτωχή την Ελλαδίτσα μας, να ξέρετε ότι θα την προστατέψει τόσο ο Θεός, που λόγω φτώχειας δεν θα θέλουν οι ηγέτες τότε που ήταν στη Γάζα να μπουν στον πόλεμο αυτό, τον μεγάλο, τον γενικό πόλεμο. Και έτσι θα σωθούμε από πάρα πολλά κακά. Σε λίγο θα μακαρίζουν όλη την Ελλαδίτσα και θα λένε μακάρι να ζούσαμε στην Ελλαδίτσα, σε αυτή την Ελλάδα που τώρα όλοι συκοφαντήσαμε, όλοι κρίναμε, όλοι παιδέψαμε, γιατί μας πέδεψαν και μας παιδεύουν και θα μας παιδεύουν ακόμα για λίγο καιρό. Για λίγο καιρό ακόμα θα μας παιδεύουν. Θα είναι μεγάλη η μπόρα που θα περάσουμε, αλλά θα είναι γρήγορη.
Θα είναι γρήγοροι. Θα αντέξουν αυτοί που θα έχουν πίστη και αγάπη στο Θεό, παιδιά. Να το ξέρετε αυτό. Αυτός ο κόκκινος δράκος όμως θα κάνει μεγάλο κακό, παιδιά. Πάρα πολύ μεγάλο κακό. Και ήθελα λοιπόν να πω ότι μετά από αυτόν τον πόλεμο, μετά από αυτή την ανακατοσούρα, θα έρθει πρίγκιπας ειρήνης ο Αντίχριστος. Πρίγκιπας ειρήνης. Θα τον αποδεχτούν όλοι οι άνθρωποι και θα πούνε καλώς ήρθες σωτήρα μας, θα το πούνε. Θα τον αποδεχτούν οι πάντες. Και για 7 χρόνια θα κυβερνήσει, αλλά ενώ τα πρώτα 3,5 χρόνια θα φαίνεται ότι είναι πρόβατο, γεμάτος αγάπη, με πολλά έργα αγάπης, καλοσύνης κτλ. Στα υπόλοιπα 3,5 θα δείξει τον πραγματικό του εαυτό. Και τότε θα ζήσουμε, παιδιά, την πιο στιγνή δικτατορία που έζησε ποτέ η ανθρωπότητα. Θα επιτρέψει τώρα ο Θεός να δούμε πράγματα τρελά και απίθανα. Είναι ο στόχος του σατανά να φέρει σύγκρουση σε όλα τα κράτη. Θα βλέπεις το ένα κάτω απονεμά το διπλανό του. Παντού θα ακούτε το ένα κράτος να απονεμά το διπλανό του. Το ένα κράτος να απονεμά το διπλανό του. Ακαταστασίες πολέμου. Αφού, παιδί μου, σε όλο αυτό το κακό που ο σφόρος θα θέλει να γεμίσει με όλη την ανθρωπότητα, η φύση τόσο πολύ θα αγανακτήσει στο κακό που θέλει να κάνει ο σφόρος, που πολλές φυσικές καταστροφές θα αλλάξουν τη δομή της γης. Θα αλλάξουν τη δομή της γης. Γεγονότα απίθανα στον ουρανό, απίθανα και στη γη, θα μας δίνουν ένα αίσθημα. Τώρα πού βρισκόμαστε? Πού βρισκόμαστε τώρα? Δηλαδή θα νομίζετε ότι ζούμε σε ένα όνειρο. Όμως αλήθεια σας λέω, δεν θα φοβάστε. Γιατί θα είναι τόση δύναμη του Χριστού μέσα στην καρδιά μας που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Θα έχετε γαλήνη μέσα στον πανικό. Θα έχετε ειρήνη μέσα σας και θα ζείτε και θα επιβιώνετε με τόσο απλούς τρόπους που οι άλλοι θα απορούν. Και η δύναμή σας, ξέρετε παιδιά, θα είναι τότε για αυτούς τους ανθρώπους που θα ζήσουν εκείνη την εποχή, θα είναι το σώμα και το αίμα του Χριστού, η Θεία Κοινωνία. Και αυτό σώμα και το αίμα του Χριστού θα είναι η δύναμη σε εκείνο που θα απονεμούν τον Αντιχριστό. Γι' αυτό και ο σατανάς, επειδή ξέρει ότι το σώμα και το αίμα του Χριστού θα επιτρέπει στον άνθρωπο τον πνευματικό να βλέπει πράγματα που δεν θα τα βλέπουν οι άλλοι. Δεν θα τα βλέπουν οι άλλοι. Δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά θα έχουν ψευδαισθήσεις. Δεν θα ζουν την πραγματικότητα. Δεν ξέρω τι κακό μπορεί να κάνει ο σατανάς, ιδίως μέσα από αυτό το παράξενο τσιπάκι που θα τους βάλει τότε. Και μην νομίζω ότι είναι το τσιπάκι αυτό που σχολιάζουν τώρα. Καμιά σχέση, παιδιά. Το τσιπάκι αυτό που λένε τώρα είναι κάτι, ας το πούμε, ορατό, που το βάζεις στο χέρι σου. Δεν μπορεί να το βάλεις όμως και στο μέτωπό σου. Εκείνο το τσιπάκι εκείνης της εποχής θα είναι τόσο υψηλής νανοτεχνολογίας επίτευγμα, που δεν θα έχει ξαναπαρουσιαστεί τέτοιο φοβερό επίτευγμα. Γιατί θα έχει την δυνατότητα να επεμβαίνει ακόμα και στα συναισθήματα του ανθρώπου, στην ίδια τη ζωή του ανθρώπου που θα αφορά αυτό το τσιπάκι. Θα είναι τόσο βαθιά χαραγμένο, αόρατο στο μάτι στον άνθρωπο, που θα είναι συνυφασμένο με την ίδια του ζωή. Και δεν θα μπορείς να το βάλεις αυτό. Άπαξ και το βάλεις, το βάλεις, τέρμα. Δεν βγαίνει αυτό με τίποτα. Γι' αυτό και λέγεται χάραμα. Θα είναι χαραγμένο βαθιά. Έτσι θα είναι εκείνη στην εποχή. Δεν ξέρω πώς θα είναι, αλλά έτσι θα είναι, που οι άνθρωποι θα υποφέρουν πάρα πολύ. Αυτοί που θα πάρουν το χάραμα θα υποφέρουν πιο πολύ. Αλλά θα είναι ο μόνος τρόπος που ο Αντίχριστος θα κυριαρχήσει σε όλο τον κόσμο πια. Μέσα από αυτό το τσιπάκι. Θα ξέρει τους πάντες και τα πάντα. Και θα μπορεί ανά πάσα στιγμή ομάδες ανθρώπων όπλες να τις αυτοκαταστρέφει, διαχέοντας μέσα από αυτό το παράξενο επίτευγμα της νανοτεχνολογίας τσιπάκι τον φόνο και όλα εκείνα που μπορούν να κάνουν έναν άνθρωπο να τρίζει από τον πόνο τα δόντια του. Ο Αντίχριστος λοιπόν θα είναι πολιτικός αρχηγός, παιδιά. Αλλά ο ψευδοπροφήτης είναι άλλος. Αυτός θα προηγηθεί πάρα πολύ του Αντίχριστου. Θα ετοιμάσει το έδαφος. Και το όρος ψευδοπροφήτης θα σας δώσει, θα ερμηνεύει και την θέση του και το ρόλο του. Δηλαδή θα είναι αρχηγός πανθρησκείας.
θα είναι αρχηγός της πανθρησκείας που ετοιμάζουν, αυτή της οικουμενιστικής πανθρησκείας. Θα δημιουργηθεί με λίγα λόγια μια υπερεκκλησία, την οποία θα σιγοντάρουν όλοι οι πολιτικοί, όλα τα κράτη, τα οποία θα είναι τόσο δουλικά υποτεταγμένα στην ελίτ των νεοσποριστών, που δεν θα μπορούν να κάνουν και διαφορετικά. Και όλοι αυτοί θα σιγοντάρουν τον ψευδοπροφήτη. Και αυτός ο ψευδοπροφήτης θα είναι αρχηγός εκκλησίας, της πανθρησκείας, της υπερεκκλησίας. Στην αρχή θα κάνουν πολλά καλά. Πολλά καλά. Ελεημοσύνες, δίθεν, όλα αυτά, για να πείσουν τον κόσμο ότι είναι κάτι που είναι θεϊκό. Και θα το λατρέψουν στην αρχή τον ψευδοπροφήτη. Και αυτός θα δώσει μέσα από την πίστη, θα αναγκάσει τους ανθρώπους να αποδεχτούν τον τσιπάκι. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ο Αντίχριστος θα δουλεύει μέσα από τον ψευδοπροφήτη. Βλέπετε, για να το καταλάβετε πιο απλά πώς θα γίνει. Όταν παιδιά ήρθε ο Χριστός, μέχρι 30 χρόνων, έτσι, ζούσε ο πρόδρομος? Βέβαια ζούσε. Αφού η διαφορά της γέννησής τους ήταν ελάχιστη. Λοιπόν, το έργο της προετοιμασίας του ερχομού του Μεσσία, του Ιησού Χριστού, ποιος το επομίστηκε? Τον ρόλο αυτό, τον προδρομικό ρόλο. Ο Ιωάννης ο πρόδρομος δεν το επομίστηκε. Και δίδασκε ότι θα έρθει κάποιος που θα σας λυτρώσει από τα λάθη και τις αμαρτίες, θα είναι ο σωτήρας μας, και αυτός θα είναι ο Μεσσίας. Θα τον δείτε. Και μετά τον πρόδρομο ξεκίνησε το έργο του ο Χριστός μας. Κάπως έτσι θα γίνει και με τον ψευδοπροφήτη και τον Αντίχριστο. Κάποια στιγμή θα συμβαδίζουν τα χρόνια το Αντίχριστο με τον ψευδοπροφήτη. Αλλά δεν θα είναι γνωστός. Θα κρύβεται. Γιατί θα δουλεύει πολύ τέλεια μέσα από τον ψευδοπροφήτη. Και αφού πιστούν μέσα από τον ψευδοπροφήτη ότι όλα πλέον είναι έτοιμα για την εγκαθίδρυση στον ρόλο του, τον παγκόσμιο ρόλο του, τότε εκείνος θα εμφανιστεί. Αλλά ο ψευδοπροφήτης θα κάνει τη μεγάλη δουλειά. Πολλοί άνθρωποι θα γνωρίσουν σύντομα τον ψευδοπροφήτη, θα βρεθούν αντιμέτωποι με τον ψευδοπροφήτη, αλλά όχι και με τον Αντίχριστο. Άλλοι πάλι θα ζήσουν και τους δύο. Πολύ φοβάμαι τα μικρά παιδιά όλα αυτά θα ζήσουν πράγματα απίθανα. Γι' αυτό ο ψευδοπροφήτης τι θα κάνει, ποιος είναι ο ρόλος του? Ο ρόλος του ψευδοπροφήτη είναι να αναιρέσει την δύναμη των λόγων και του Θεού και των ιερών μυστηρίων. Γι' αυτό θα δείτε ότι η εξομολόγηση πια δεν θα είναι μυστήριο που θα έχει αξία. Η Θεία Κοινωνία θα καταργηθεί, θα μεταλλαχθεί, θα τα δείτε αυτά. Οι πιστοί χριστιανοί μυστικά θα κάνουν τις λειτουργίες εκείνη την περίοδο στα σπίτια, κρυφά, να μην τους παίρνει κανείς χαμπάρι. Αλλά ο σατανάς θα έχει τρόπους για να μαθαίνει. Ξέρετε ποιοι τρόποι θα είναι? Μέσα από αυτά τα τρία όπλα. Το κινητό, το κομπιούτερ και την τηλεόραση. Γιατί αυτά τα τρία, ενώ θα φαίνεται ότι είναι κλειστά, θα είναι ενεργά. Θα μπορεί ο σατανάς να ακούει οι οσφοριστές, αυτοί που θα κατέχουν τα κεντρικά κομπιούτερ, θα μπορούν να ξέρουν στα σπίτια αυτά, εάν ακούγεται κάποιος ύμνος, αν ακούγεται κάποια προσευχή για τον Θεό, και θα μπορούν εύκολα να σε συλλάβουν. Γι' αυτό και σε πολλές αποκαλύψεις ο Θεός λέει, βγάλτε την τηλεόραση, μάθετε να ζείτε χωρίς την τηλεόραση. Προσέχτε στα κομπιούτερ και τα κινητά. Να σας πω τώρα, αν έχετε παλιές τεχνολογίες, κινητά δεν γίνεται. Γιατί όλα τα σύγχρονα κινητά που μπορούν να γίνουν χρήσιμα στα χέρια σας, δυστυχώς σε λίγο θα έχουν τέτοιες τεχνολογίες που θα μπορείτε εσείς οι ίδιοι να ξέρετε και σε ποιο μέρος βρίσκεστε. Θα δίνετε τέτοια πληροφορία μέσα από το κινητό, που θα σας λέει και δίπλα σας ποιος βρίσκεται. Πού βρίσκεστε, το ακριβώς στίγμα της παρουσίας σας και τι λέει ο διπλανός σας. Τέτοια δύναμη θα έχουν. Τα πάντα θα τα ξέρουν. Όπως και τα πάντα πνευστής θα το ξέρουν. Γι' αυτό θα είναι τρία δυστυχώς όπλα ισχυρά εναντίον μας. Θέλω παιδιά να ξέρετε, δεν σας τα λέω για να φοβάστε. Απέναντίας, να χαίρεστε, γιατί θα ζήσουμε στιγμές πρωτοχριστιανικές. Στιγμές που ενώ τώρα ζηλεύουμε
τους πρώτους μάρτυρες, τους πρώτους χριστιανούς, και λέγαμε, πολλοί λέγανε, αχ, μακάρι να ζούσα εκείνη την εποχή και εγώ έτσι να δείξω με την ομολογία μου πώς τον λατρεύω και είμαι ερωτευμένος με τον Θεό μου. Αλήθεια σας λέω, θα ξαναζήσουμε τέτοιες στιγμές. Θα τις ξαναζήσουμε. Θα είναι οι μεγαλύτεροι Άγιοι των αιώνων. Θα γίνονται τα μεγαλύτερα θαύματα στους αιώνες. Θα είναι η παρουσία των Αγίων, η παρουσία του Χριστού μας, η παρουσία των αγγέλων τόσο έντονη, τόσο δυνατή ανάμεσά μας, που πολλοί άνθρωποι θα βλέπουν τους αγγέλους, θα βλέπουν τους Αγίους κοντά τους, να τους δίνουν κουράγιο, να τους στηρίζουν. Θα ζούμε ένα θαύμα. Εκείνη την περίοδο οι μεν σατανικοί άνθρωποι θα ζουν την οδύνη της κόλασης πραγματικά από αυτή τη ζωή, αλλά τα παιδιά του Θεού θα ζουν το θαύμα των θαυμάτων. Το θαύμα των θαυμάτων. Παιδιά, αξίζει τον κόπο να κάνετε την καρδιά σας τον θρόνο του Θεού. Γιατί όταν θα αφήσετε το Χριστό να κατοικήσει μέσα στην καρδιά σας, δεν θα έχετε λόγος να φοβάστε για τίποτα. Αλλά πρέπει να ξεκινήσετε από τώρα. Πώς θα ξεκινήσετε? Πρώτον, με το να εμπιστεύεστε τον βασιλιά σας, τον Θεό της καρδιάς σας. Να τον εμπιστευτείτε. Και το δεύτερο, να είστε πολύ κοντά στη Θεία Κοινωνία. Να μεταλαβαίνετε. Εάν μεταλαβαίνετε, μη φοβάστε. Μη φοβάστε τίποτα. Αλλά όταν θα μεταλαβαίνετε, να προσέρχεστε με πολλή απλότητα, το ξαναλέω, με πολλή ταπείνωση και με πολύ θεϊκό έρωτα. Αυτά τα τρία να είναι τα φτερά που θα σας ανεβάζουν στον ουρανό. Γιατί λέω απλότητα? Γιατί απλότητα πολλοί προσπαθούν να την ερμηνεύσουν και δεν μπορούν να καταλάβουν και δίνουν διάφορες ερμηνείες. Η ουσία όμως της απλότητας, παιδί μου, ξέρετε τι είναι? Είναι η απόλυτη εμπιστοσύνη. Απλό είναι μόνο ένα παιδάκι που δεν έχει σύνθετες σκέψεις, δεν έχει σύνθετους λόγους. Αυτό που το λέει η μαμά του, αυτό είναι. Δεν λογοκρίνει, δεν σχολιάζει, δεν βάζει και άλλες σκέψεις δίπλα. Το είπε η μαμά, αυτό είναι. Το μωρό παιδάκι, το μικρό παιδάκι. Όταν λοιπόν λέει ο Θεός απλότητα, εννοεί να ζούμε με απόλυτη εμπιστοσύνη στον νόμο και στην αγάπη του Θεού και της καρδιάς μας, του ουράνιου μας Πατέρα. Βασικό. Με την απλότητα θα μπορείτε να ανοίξετε τις πόρτες για να έρθει το Άγιο Πνεύμα μέσα στην καρδιά σας. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, η ταπείνωση. Με την ταπείνωση δεν θα χάνετε ποτέ την ευλογία που ο Θεός θα σας δίνει μέσα στην καρδούλα σας. Γιατί ο Θεός, παιδί μου, δεν μπορεί να μπει σε μια καρδιά που είναι γεμάτη ζήλια, φθόνο, κατάκριση που προέρχονται από τον εγωισμό. Γιατί ζήλια, φθόνος, οι κατακρίσεις, τα λόγια αυτά τα κατακριτικά, από πού προέρχονται? Από τον εγωισμό μας. Μέσα στον εγωισμό δεν μπορεί να σταθεί η χάρη του Θεού. Γι' αυτό να είστε πάντα ταπεινοί, για να μην σας εγκαταλείπει ποτέ η χάρη του Θεού και συνέχεια να σας γεμίζει ο Θεός, πλούσια με τις ευλογίες του, τις ευλογίες του Αγίου Πνεύματος. Το πρώτο λοιπόν είναι η απλότητα. Δηλαδή η απόλυτη εμπιστοσύνη σαν το μωρό παιδί στη μαμά του. Το δεύτερο θα είναι η ταπείνωση. Το τρίτο τι θα είναι? Ο θεϊκός σας έρωτας. Βλέπετε σαν παιδιά πόσο έχετε ανάγκη κάποιος να σας αγαπά πολύ. Και τώρα είσαστε και σε μια ηλικία που ερωτεύεστε, που θέλετε να βρείτε τον σύντροφό σας, να νιώσετε τον βασιλιά σας, την βασίλισσά σας, έτσι είναι παιδιά, πούμε την αλήθεια, αυτή είναι. Και αυτό η αγάπη, η αναζήτηση, η νοσταλγική αναζήτηση, να βρείτε τον σύντροφό σας στον τέλειο, από το Θεό προέρχεται. Εκείνος τα έχει βάλει μέσα, για να ζείτε ευτυχισμένοι μια μέρα και να κάνετε τη σωστή επιλογή βέβαια. Λοιπόν, αυτός ο έρωτας χρειάζεται παράλληλα και τον θεϊκό έρωτα. Δηλαδή με πολύ θεϊκό έρωτα να είσαστε τα παιδιά που θα λατρεύετε τον παπά σας, τον ουράνιο πατέρα σας. Έτσι να το φωνάζετε, παπά μου, ουράνιο μου πατέρα, Θεέ της καρδιάς μου. Αυτά τα τρία θα είναι τα αντίδοτα σε κάθε μόνηση, σε κάθε πειρασμό, σε κάθε εχθρική πλάνη και κίνηση του σατανά. Αυτά παιδί μου τα τρία τα κρατήσετε και ζείτε κοντά στο Χριστό με τη Θεία Κοινωνία. Μην φοβάστε τίποτα. Μην φοβάστε τίποτα. Ακριβώς, μην φοβάστε τίποτα. Εγώ θα ήθελα σε αυτή τη Σαρακοστή να αποφασίσετε να κάνετε την καρδιά σας στο θρόνο του Θεού. Να έρχεται ο Χριστός και να λέει, αχ, αυτό είναι το αγοράκι μου, το κοριτσάκι μου που με λατρεύει, που με αγαπάει.
Αφήστε τον να ζήσει μέσα στην καρδούλα σας σαν βασιλιάς σας, σαν θησαυρό σας. Και αυτό το θησαυρό μην το χάσετε με τίποτα. Μην αφήσετε το θρόνο της καρδιάς σας να τον πειράξει ο σατανάς. Αλλά για να μην τον πειράξει ο σατανάς πρέπει να φροντίσετε να ελέγχετε τους άλλους, τα 3 άλλα σύνεργα που μπορεί ο σατανάς να χρησιμοποιήσει εις βάρος σας. Ποιο? Την τηλεόραση, το κομπιούτερ και το κινητό σας. Φροντίστε μέσα από αυτά να μην μολύνετε την ψυχούλα σας. Νομίζω όμως ότι τώρα σας κούρασα λιγάκι, έτσι δεν είναι? Θα το ξαναπούμε και άλλη φορά. Πάντως χάρηκα πάρα πολύ που μου δώσατε έτσι την ευκαιρία να είμαστε μαζί και μου δώσατε μια χαρά, γιατί εσείς παιδιά, σαν νέα παιδιά, είσαστε τα κρινολούλουδα του Θεού, τα κρινολούλουδά του, είσαστε τα λουλουδάκια του. Τίποτα δεν υπάρχει, τίποτα άσχημο δεν υπάρχει από το να βλέπεις ένας ισχυρός βοριάς, μια ισχυρή χαλαζόπτωση να χαλάσει όλα αυτά τα λουλουδάκια. Μην αφήσετε το χαλάζι της κακίας του σατανά να καταστρέψει αυτά τα όμορφα λουλουδάκια των ψυχών σας. Σας εύχομαι, κρινολούλουδα είστε τώρα, κρινολούλουδα να μείνετε σε όλη σας τη ζωή. Και μια μέρα σαν κρινολούλουδα να λαμπρύνετε τον αθώκηπο του Βασιλείου του Θεού. Ο Θεός να σας ευλογεί, παιδιά. Ο Θεός να σας ευλογεί.